καλησπερίσω σήμερα εδώ. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Για όσους δεν γνωρίζετε, ονομάζομαι Ανδριάννα Σταύρου, είμαι η γραμματέας της εθελοντικής μη κερδοσκοπικής οργάνωσης Κερκυραίων Πρωτοβουλία και εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου όλων των μελών της ομάδας θα ήθελα να σας καλωσορίσω για άλλη μια φορά στη σημερινή μας εκδήλωση. Ευχαριστούμε επίσης θερμά το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιόνιου Οδείου Κέρκυρας και ιδιαίτερα τον κύριο Μπορτώνη Νίκο και τον κύριο Προκόπη Άνθη για την παραχώρηση του χώρου αυτού και θα ήθελα πολύ να καλωσορίσω επίσης τον κύριο Νικόλαο Κολοβό, επιπυραγό, διοικητή του πρώτου πυροσβεστικού σταθμού Κέρκυρας και τον κύριο Κωνσταντίνο Μικάλεφ, υποπυραγό, διοικητή πυροσβεστικού κλιμακίου Αργυράτων. Στο σημείο αυτό, πριν ξεκινήσουμε να μιλάμε για τα θέματα της σημερινής ημέρας, θα ήθελα να προχωρήσω στην ανάγνωση ενός σύντομου μηνύματος που μας έχει στείλει ο κύριος Βικέντιος Σουέρεφ, διασώστης. Αγαπητοί φίλοι, λόγω ταξιδιού μου στο εξωτερικό, αδυνατό να παρευρεθώ στην εκδήλωσή σας, αλλά θα ήθελα, σαν εθελοντής διασώστης πολιτικής προστασίας, να σας συγχαρώ για τη δράση σας και να σας ευχηθώ καλή και μεγαλύτερη προσφορά σε αυτό το κομμάτι που είναι πολύτιμο για την προστασία του περιβάλλοντος και όχι μόνο. Ελπίζω ότι θα ευαισθητοποιήσετε πολύ περισσότερο κόσμο. Δηλώνω παρόν και θέτω τον εαυτό μου στη διάθεσή σας με φιλικούς συναδελφικούς χαιρετισμούς από Μαδρίτη, Βικέντιο Σουέρεφ. Καλησπέρα. Θα ήθελα στην αρχή να αναφέρω λίγα λόγια για την Κερκυραία Πρωτοβουλία, για όσους δεν γνωρίζετε ποιοι είμαστε, καθώς και τη δράση της ομάδας. Θα είμαι πολύ σύντομη σε αυτό το κομμάτι και δεν θα σας κουράσω. Η Κερκυραία Πρωτοβουλία, λοιπόν, ιδρύθηκε και επίσημα το Μάρτιο του 2011 από απλούς πολίτες, οι οποίοι βλέποντας κάποια αρνητικά γεγονότα και καταστάσεις στο νησί μας, θέλησαν μέσα από τον εθελοντισμό να ευαισθητοποιήσουν και ενεργοποιήσουν πολίτες αλλά και τοπικές αρχές, προκειμένου να βελτιωθούν καταστάσεις που είναι δυσάρεστες για όλους μας. Έχει νομική υπόσταση και είναι αστική εταιρεία μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, και ενώ υπάρχει δυνατότητα χρηματοδότησης των δράσεών της, έχουμε συνειδητά επιλέξει να μην χρηματοδοτηθούμε, θέλοντας να αποδείξουμε ότι και χωρίς χρήματα μπορούν να γίνουν θετικές αλλαγές προς συμφέρον όλων, αρκεί να υπάρχει διάθεση για προσφορά και όρεξη για έργο. Μέχρι τώρα οι δράσεις μας έχουν χρηματοδοτηθεί από τις συνδρομές των μελών και από τη διάθεση δωρεάν υλικών από κάποιους ευαισθητοποιημένους επαγγελματίες της Κέρκυρας και τους οποίους ευχαριστούμε θερμά για ακόμη μία φορά. Τα μέλη μας, με την πολύτιμη βοήθεια των εθελοντών και φίλων της ομάδας, έχουν καταφέρει μέσα σε 1,5 χρόνο να πραγματοποιήσουν 23 δράσεις σε 3 τομείς: στον πολιτισμό, στην οικολογία και το περιβάλλον και στην κοινωνική αλληλεγγύη. Έχουμε φέρει σε πέρα σε 9 εθελοντικούς καθαρισμούς, σε πλατείες, παραλίες, στο νησί Βίδο και σε μήνες, κατά τους οποίους συλλέχθησαν περίπου 310 μεγάλες σακούλες απορριμμάτων και πολλά ογκώδια αντικείμενα. Επίσης, έχουμε πραγματοποιήσει 10 δράσεις βοήθειας σε συνανθρώπους μας, όπως συλλογή υλικών αγαθών και τροφίμων, φαρμάκων, στη συνέχεια παράδοσή τους σε ιδρύματα και οργανισμούς του νησιού, όπως το Ορφανοτροφείο και το Γυροκομείο Κέρκυρας, στον Ερυθρό Σταυρό, στο Κοινωνικό Παντοπολείο του Δήμου, σε άπορες οικογένειες, εθελοντική μόνιμη βοήθεια στο χαμόγελο του παιδιού, ενημέρωση με θέματα προληπτικής ιατρικής και άλλα πολλά. Πάνω από 3.500 ήδη έχουν διατεθεί μέχρι τώρα στις παραπάνω δράσεις. Τέλος, 4 ακόμα δράσεις που σαν αντικείμενο είχαν την ενημέρωση καταστημάτων, πολιτών και δημοτικών σχολείων πάνω σε θέματα ανακύκλωσης και καθαριότητας. Ενημερώθηκαν μέχρι αυτή τη στιγμή περίπου 600 καταστήματα της Κέρκυρας, 2 δημοτικά σχολεία, μαθητές, δάσκαλοι και προσωπικό καθαριότητας. Τονίζουμε ότι πολλές από τις παραπάνω δράσεις είναι συνεχείς και ανατακτά χρονικά διαστήματα επαναλαμβάνονται, όπως η δράση αξίζει να προσφέρεις, στήριξη σε νέες οικογένειες, καθώς επίσης και η ενημέρωση των μικρών μαθητών. Ελπίζω να μην σας κούρασα, τελειώσαμε με αυτό το κομμάτι. Ας περάσουμε όμως τώρα και στη δράση που μας έφερε σήμερα εδώ. Κόψτε το δρόμο στη φωτιά. Αυτό ήταν και το σλόγγαν της δράσης και αυτό πραγματικά είναι αυτό που θέλαμε να κάνουμε, ήταν να κόψουμε το δρόμο σε αυτό το θέμα. Η ιδέα λοιπόν για αυτή τη δράση άρχισε να γεννιέται μετά τις πυρκαγιές που είχαμε στο νησί μας το καλοκαίρι του 2011. Αρκετές από αυτές ήταν έργο εμπριστών και με την προσπάθεια αυτή θέλαμε να ενεργοποιήσουμε τους πολίτες να συμμετέχουν πιο πολύ στα δρόμενα του νησιού, να ευαισθητοποιήσουμε και να αφυπνίσουμε συνειδήσεις και βεβαίως να βοηθήσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε το σημαντικότατο έργο της πυροσβεστικής υπηρεσίας με την όσο το δυνατόν γρηγορότερη ενημέρωση για την καλύτερη και αποτελεσματικότερη κατάσβεση της πυρκαγιάς. Έτσι λοιπόν, σαν συνέχεια της σκέψης αυτής, ήρθαμε σε επικοινωνία με τον κύριο Νικόλαο Κολοβό. Του αναπτύξαμε την ιδέα μας και ζητήσαμε την υποστήριξη και καθοδήγησή του για να μπορέσουμε να βάλουμε σε λειτουργία τη δράση αυτή.
Η αντίδρασή του ήταν αυτή που θα περίμενε ο κάθε εθελοντής. Πραγματικά στάθηκε δίπλα μας σε όλη τη διάρκεια της δράσης και από τη συνεργασία αυτή μόνο θετικά αποτελέσματα υπήρχαν. Η δράση λοιπόν περιλαμβάνει πρώτον την ενημέρωση και ευαισθητοποίηση του κόσμου πάνω σε θέματα πρόληψης και αντιμετώπισης της πυρκαγιάς μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης, με συχνές δημοσιεύσεις στον τοπικό τύπο, αλλά και κυρίως μέσω του διαδικτύου, με συνεχείς αναρτήσεις στο blog της ομάδας, αλλά και σε σελίδες κοινωνικής δικτύωσης όπως το Facebook, λόγω της μεγάλης επισκεψιμότητας κυρίως νέων ανθρώπων και όχι μόνο. Δεύτερο, εθελοντικές βάρδιες παρατήρησης σε επιλεγμένα σημεία του νησιού και άμεση ενημέρωση της πυροσβεστικής υπηρεσίας σε περίπτωση καπνού ή πυρκαγιάς. Στη διάρκεια του σχεδιασμού της δράσης, ζητήθηκε η συμμετοχή με εθελοντές από διάφορες ομάδες της Κέρκυρας και πολιτιστικούς συλλόγους, κυρίως αυτούς που βρίσκονται σε κοντινές αποστάσεις από τα πυροφυλάκια για ευνόητους φυσικά λόγους. Καθορίστηκαν λοιπόν αρχικά 4 σημεία στην Κέρκυρα, αλλά τελικά καταφέραμε να πραγματοποιήσουμε βάρδιες σε 3 πυροφυλάκια, τους μήνες Ιούλιο και Αύγουστο, και στα οποία εκτελέστηκαν οι πρώτες εθελοντικές βάρδιες. Η κάθε βάρδια ήταν 4ωρη, από τις 3 έως τις 7 το απόγευμα, διότι αυτές είναι και οι πιο επικίνδυνες ώρες για την εκδήλωση πυρκαγιάς. Βέβαια, σε αρκετές περιπτώσεις οι εθελοντές κάθισαν και παραπάνω ώρα στη βάρδια, αν υπήρχε κάτι που έπρεπε να ελέγξουν ή αν είχε πολύ δυνατό αέρα. Το πρώτο πυροφυλάκιο λοιπόν βρίσκεται στη Νότια Κέρκυρα και συγκεκριμένα στο Χλωμό, στην εκκλησία του Ταξιάρχη. Εδώ λοιπόν οφείλουμε να αναφέρουμε ότι ο Πολιτιστικός Σύλλογος Χλωμού ήταν από εκείνους που δήλωσαν αμέσως συμμετοχή στο πρόγραμμα αυτό και μάλιστα ανέλαβαν εξ ολοκλήρου τις βάρδιες στο συγκεκριμένο πυροφυλάκιο. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω καταρχήν το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου που στήριξε αυτή τη δράση και κατά δεύτερο λόγο την Πρόεδρο, κυρία Αναστασία Δημέγγελη, για τη σημαντικότατη βοήθειά της στον προγραμματισμό των βαρδιών των εθελοντών, αλλά και σε πολλά άλλα θέματα που προέκυψαν στην πορεία. Το δεύτερο πυροφυλάκιο που πραγματοποιήθηκαν βάρδιες βρίσκεται στον Πέλεγκα και συγκεκριμένα στο παρατηρητήριο του Κάιζερ. Από εκείνη τη θέση υπάρχει πολύ μεγάλη ορατότητα, κυρίως προς τη Μέση Κέρκυρα, και ανέλαβαν βάρδιες εθελοντές από την πόλη της Κέρκυρας, την περιοχή του Άη Γιάννη, από το τοπικό συμβούλιο του Άη Γιάννη και από μέλη της Κερκυραίων Πρωτοβουλία. Το τρίτο και το πιο σημαντικό πυροφυλάκιο βρίσκεται στην περιοχή Τρουμπέτα, κοντά στις εγκαταστάσεις της ΕΕ. Έχει πολύ μεγάλη ορατότητα τόσο στη Μέση Κέρκυρα όσο και στη βόρεια πλευρά του νησιού. Στο πυροφυλάκιο αυτό, σημαντικότατη ήταν η συμβολή εθελοντών από το Σώμα Ελληνικού Οδηγισμού και συγκεκριμένα το παράρτημα Ευρωπούλων. Μια συνεργασία που θα συνεχιστεί και την επόμενη χρονιά και επίσης θα επεκταθεί και σε άλλες κοινές δράσεις. Θα ήθελα λοιπόν εδώ να ευχαριστήσω την κυρία Όλγα Σουρβίνου και τον κύριο Αντώνη Γιαννούρα, διότι η συνεργασία μαζί τους απεδείχθη ανεκτήμητη. Επίσης, βάρδιες στο πυροφυλάκιο αυτό ανέλαβαν μέλη της Κερκυραίων Πρωτοβουλία, αλλά και εθελοντές πολίτες από την πόλη της Κέρκυρας. Εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι στο πυροφυλάκιο του Χλωμού οι βάρδιες ήταν καθημερινές, με ελάχιστες μόνο εξαιρέσεις, και ότι στα άλλα 2 πυροφυλάκια δεν κατέστη δυνατό η καθημερινή βάρδια λόγω μεγάλης απόστασης όσων συμμετείχαν. Αλλά πραγματοποιήθηκαν βάρδιες όποτε μας ζητήθηκε από την πυροσβεστική υπηρεσία, κυρίως λόγω υψηλής θερμοκρασίας και δυνατών ανέμων. Κάτι που θα θέλαμε να το αντιμετωπίσουμε βέβαια καλύτερα του χρόνου. Καλησπέρα. Ώστε να υπάρχει καθημερινή βάρδια και σε αυτά τα 2 πυροφυλάκια. Τέλος, για να κλείσουμε το κεφάλαιο αυτό με την εθελοντική παρατήρηση, αξίζει να αναφέρουμε και το γεγονός ότι κάποιοι εθελοντές που είχαν πολύ φορτωμένο εργασιακό πρόγραμμα, παρόλα αυτά ήθελαν να πάρουν μέρος και βρήκαμε τρόπο να συμμετέχουν. Λόγω εργασίας είναι άτομα που κινούνται σε καθημερινή βάση με οχήματα σε ολόκληρο το νησί και έτσι εντάχθηκαν στο πρόγραμμα να έχουν τα μάτια τους ανοιχτά και να ειδοποιήσουν την πυροσβεστική για κάθε τι ύποπτο που αντιληφθούν. Μάλιστα, 3 φορές αναφέρθηκε πυρκαγιά από άτομο που συμμετείχε σε αυτό το πρόγραμμα. Τα ονόματα και τα τηλέφωνα όλων των εθελοντών, καθώς και οι βάρδιες που εκτελούσαν, στέλνοντας τους υπεύθυνους αξιωματικούς της πυροσβεστικής υπηρεσίας ανατακτά χρονικά διαστήματα. Συνολικά λοιπόν πήραν μέρος στη δράση αυτή 30 εθελοντές, οι οποίοι πραγματοποίησαν 64 βάρδιες και διέθεσαν 256 ώρες εθελοντικής παρατήρησης. Η πυροσβεστική υπηρεσία ενημερώθηκε από τους εθελοντές της δράσης για 7 πυρκαγιές και αρκετές παράνομες καύσεις, ακόμη και εκτός ωραρίου εθελοντικής παρατήρησης. Ιδιαίτερη έμφαση αξίζει να δώσουμε στην άμεση και πρώτη ενημέρωση της πυροσβεστικής υπηρεσίας από την εθελόντρια που εκτελούσε βάρδια στο παρατηρητήριο του Χλωμού, κυρία Αρετή Καβαδία, και η οποία πραγματικά μας έσωσε από άσχημες συνέπειες στη συγκεκριμένη περιοχή, γιατί έδωσε τη δυνατότητα στην πυροσβεστική υπηρεσία να βρεθεί πολύ σύντομα στην πυρκαγιά και να επιτύχει τη γρήγορη κατάσβεσή της, με τη σημαντικότατη βέβαια βοήθεια και από αέρος με τα πυροσβεστικά αεροπλάνα. Το μπράβο σε αυτούς τους ανθρώπους και η σημερινή αναγνώριση και βράβευσή τους θεωρούμε ότι είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε για όσα προσέφεραν εθελοντικά για το νησί μας.
Άφησα για το τέλος τον πιο σημαντικό παράγοντα για την καλή χρονιά που διανύσαμε και φυσικά δεν είναι άλλος από την πυροσβεστική υπηρεσία, τους αξιωματικούς που οργάνωσαν και συντόνισαν πολύ αποτελεσματικά την προστασία και την πυρόσβεση, τους πυροσβέστες, πάντα σε συνεργασία με την πολιτική προστασία του Δήμου, τα τοπικά συμβούλια και τους κατατόπους εθελοντές. Κλείνοντας, θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά τον Επιπυραγό κύριο Νικόλαο Κολοβό, διοικητή του πρώτου πυροσβεστικού σταθμού Κέρκυρας, και τον Υποπυραγό κύριο Κωνσταντίνο Μικάλεφ, διοικητή του πυροσβεστικού κλιμακίου Αργυράδων, για τη σημαντικότατη πραγματικά συνεργασία και βοήθειά του στην όλη αυτή προσπάθεια. Πιστεύουμε ότι έτσι θα πρέπει να συνεχιστεί και την επόμενη χρονιά μια συνεργασία όλων των φορέων και εθελοντών που θέλουν να βοηθήσουν, ανεξάρτητα από προσωπικά ή άλλα συμφέροντα. Η Κέρκυρα είναι το νησί μας και οφείλουμε να το προστατέψουμε όσο καλύτερα μπορούμε, για να το παραδώσουμε ακόμη καλύτερα στα παιδιά μας. Εμείς από την πλευρά μας θα προσπαθήσουμε να οργανώσουμε ακόμη καλύτερα για την επόμενη χρονιά τη δράση αυτή, βρίσκοντας περισσότερους εθελοντές και επίσης ψάχνοντας από τώρα τρόπους για να προμηθευτούμε τον εξοπλισμό που χρειάζεται για την αποτελεσματικότερη αντιμετώπιση των συνθηκών. Ελπίζω να μην σας κούρασα, αλλά θεωρήσαμε ότι έπρεπε να αναφερθούμε με λεπτομέρειες σε αυτή τη δράση για την καλύτερη ενημέρωση και όσων δεν συμμετείχαν αλλά βρίσκονται σήμερα εδώ και θα ήθελαν να μάθουν. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να καλέσω τον κύριο Κωνσταντίνο Μικάλεφ να έρθει στο βήμα, να μας πει 2 λόγια και να ξεκινήσει η βράβευση των πρώτων εθελοντών. Κύριε Μικάλεφ. Εκ μέλους της Λουζικής Υπηρεσίας Κέρκυρας και των υπαλλήλων, θέλουμε πραγματικά να σας ευχαριστήσουμε γιατί η χρονιά η οποία ξεκίνησε η αντιπυρική περίοδος του 2012 και συγκεκριμένα 1η Μαΐου και τελειώνει αυτό το τέλος του μήνα σε 2-3 μέρες, συνδυάστηκε με μεγάλη επιτυχία. Ήταν από τις καλύτερες χρονιές, μπορώ να πω, την τελευταία πενταετία, εξαετία, που ο αριθμός των πυρκαγιών ήταν μικρός και όσες πυρκαγιές ξεκίνησαν, υπήρχε άμεση κατάσβεση. Αυτό για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σίγουρα απελπιστούμε και περιμένουμε να αναπτυχθεί όλο αυτό το πρόγραμμα και ειδικότερα από την Κερκυραϊκή Πρωτοβουλία. Θέλω να σας πω ότι επειδή συνομιλώ με διάφορους αξιωματικούς σε όλη την Ελλάδα, η πρωτοβουλία η οποία έγινε εδώ στο νησί μας είναι πρωτεργάτης, δηλαδή δεν έχει ξαναπαρουσιαστεί, είναι σπάνιο να υπάρχει έτσι μια τέτοια οργάνωση. Δεν θέλω να πω πάρα πολλά πράγματα, θέλω να παρακαλέσω γιατί πραγματικά είναι πολύ σημαντική συνεργασία του χρόνου με την έναρξη της νέας αντιπυρικής περίοδου, κατά το μήνα Μάιο, να συναντηθούμε, να καθίσουμε σε ένα τραπέζι και να μπορέσουμε να βρούμε περισσότερες λύσεις και να βρούμε στην ουσία περισσότερα μάτια τα οποία θα μπορέσουν να παρατηρήσουν και να μας πούνε κάτι. Κλείνοντας, αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικός ο χρόνος. Τι εννοώ? Είναι η αντιμετώπιση της πυρκαγιάς διαφορετική εάν την κάνουμε σε 2 λεπτά, σε 5 λεπτά, σε 10 λεπτά. Γι' αυτό λοιπόν τα εθελοντικά πυροφυλάκια, τα οποία τα ονομάσαμε έτσι γιατί ενισχύουν τα πυροφυλάκια τα οποία έχουμε και εμείς σαν πυροσβεστική υπηρεσία, και τα πυροφυλάκια αυτά είναι, το ένα είναι στη Λευκήμη, το ένα είναι στον Άγιο Μαρθαίο, το ένα είναι το τρίτο, είναι πάρα πολύ σημαντικά γιατί αυτά τα οποία πυροφυλάκια τα οποία μας βοήθησαν πάρα πολύ γιατί το μάτι, το ανθρώπινο, σημαίνει χρόνος, σημαίνει ειδοποίηση, σημαίνει κινητοποίηση. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό οτιδήποτε πέφτει στην αντίληψη να μπορούμε να το ξέρουμε, να μπορούμε να πάμε ακόμα και να μην συμβαίνει τίποτα. Μακάρι να μας δίνεται η ενημέρωση και να μην είναι κάτι. Εμείς και τα πληρώματα των οχημάτων, αλλά και εξωματική και όλο το πυροσβεστικό προσωπικό του νησιού δεν έχει πρόβλημα και ψάχνουμε το οτιδήποτε. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να συνεχιστεί αυτή η ιστορία. Και πάλι κλείνοντας να δώσω συγχαρητήρια στην Κερκυραϊκή Πρωτοβουλία γιατί μας κάνει και εμάς να νιώθουμε ότι έχουμε κάποιους ανθρώπους που πραγματικά καταλαβαίνουν τις αγωνίες μας, γιατί να ξέρετε ότι
Είναι μια μεγάλη ευθύνη αυτό το νησί, γιατί το πράσινο σε αναλογία με την έκταση που έχει, σε στατιστικό χαρακτήρα, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ σημαντικό το έργο μας και αυτό που θέλουμε εμείς είναι να μην ακουγόμαστε στην υπόλοιπη Ελλάδα. Και φέτος, με τη συμμετοχή τη δική σας, καταφέραμε η Κέρκυρα να μην ακουστεί καθόλου. Δεν θέλουμε να ακουγόμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Ο κύριος Μικάλεφ θα ξεκινήσει την βράβευση κάποιων εθελοντών και στη συνέχεια οι υπόλοιποι θα παρακολουθούν από τον κύριο Κολοβό. Θα ήθελα να καλέσω την πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Κολοβού, παρακαλώ. Κυρία Αρετή Καπαδία, παρακαλώ. Τον κύριο Λαβράνο Σπύρο, παρακαλώ. Λείπει ο κύριος Λαβράνος, δεν πειράζει, θα τα παραδώσουμε σε όσους κάποιοι δεν μπόρεσαν να έρθουν, οπότε θα παραδοθούν. Τον κύριο Αρτινόπουλο Νίκο. Δεν πειράζει, θα τα βάλουμε στην άκρη και θα τα αναλάβει πάλι η πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου του Χλωμού να τους τα παραδώσει. Η κυρία Αγιούς Ιωάννα. Ο κύριος Καραλαμπάκης Μιχάλης. Η κυρία Γουέραμ Τζίλιαν. Ο κύριος Λέσης Στέφανος. Έχουμε ένα πρόβλημα, έχει πρόβα η παροδία και εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε. Δεν πειράζει, για μας είναι σημαντικό αυτό που έκαναν και απλά θέλαμε να τους το πείσουμε. Εμείς θέλουμε το καλοκαίρι στη Βάρδια, δεν τους θέλουμε εδώ απόψε. Δεν πειράζει, αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέτε. Η κυρία Καρλαούνη Νίκη. Όχι. Η κυρία Μπαλή Κατερίνα. Ο κύριος και η κυρία Δημέγγελη Χριστίνα. Πήρα την οικογένεια να πω ξανά και την κυρία Δημέγγελη Αναστασία, γιατί εκτός από πρόεδρος έκανες και βάρδιες. Πρέπει να κάνω και όλη η οικογένεια. Ο κύριος Καλησπεράτης Γιώργος. Ο κύριος Μαρκάτης Γεώργιος. Από την ώρα τους εθελοντές. Η κυρία Παπαβλασοπούλου Λία. Όχι. Αυτά θα σας τα παραδώσω μετά. Μπορείτε να καθίσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα θέλαμε να καλέσουμε τον κύριο Νικόλαο Κολοβό να έρθει να μας πει εκείνος με τη σειρά του δύο λόγια. Χαίρομαι που είμαι ανάμεσα σε φίλους. Χαίρομαι γιατί η απόψινή βραδιά πρώτα απ' όλα είναι δική σας. Χαίρομαι γιατί δεν βλέπω δημάρχους, δεν βλέπω ανθρώπους που έχουν κάποια συμφέροντα πέρα από αυτό. Από μια αγνή, πραγματικά αγνή προσπάθεια για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε το βιό μας. Αυτό ήταν η ιδέα. Αυτή ήταν η ιδέα. Πριν 12 χρόνια ήμουν διοικητής κάτω στις Αργυράδες. Με το Χλωμό είχα σχέση πάντα. Και η κυρία Πρόεδρε με θυμάται σίγουρα. Πήγαινα πολύ συχνά, έκανα επισκέψεις, μιλούσαμε κτλ.
στη μεγάλη φωτιά του 2000 στη Μέση Κέρκυρα είχαμε οργανώσει ένα τμήμα, ας πούμε, πυροσβεστικών μηχανικών ελκυστήρων, τρακτέρ δηλαδή, που κάλυψαν την περιοχή κάτω στο νότιο Σκρότημα. Είχα πολύ καλές εντυπώσεις, πολύ καλές, όχι μόνο καλές, πολύ καλές εντυπώσεις. Όταν ήρθα και συζήτησα με την Αδριάννα και ήρθα πάνω, μου λέει θα κάνουμε μια προσπάθεια, λέω βεβαίως, εγώ μου πάντα μου αρέσουν αυτά, μου λέει πάμε κάτω να δούμε στο πολιτικό σύλλογο. Πάμε στο πολιτικό σύλλογο, εντάξει ήταν εκεί πέρα κάποια άτομα. Για να μην είμαι ειλικρινής, δεν πίστεψα από την αρχή ότι θα είναι τόσο οργανωμένοι. Όταν στέλνανε κάθε μέρα όμως το πρόγραμμα, με τα ονόματα, με τα τηλέφωνα και με όλα αυτά, ενθουσιάστηκα. Δεν το πίστευα. Κάτι σοβαρό γίνεται. Αυτό για μένα ήταν, και μόνο αυτό, ήταν η επιτυχία. Αλλά επειδή κινόμαστε όμως από τα αποτελέσματα και όχι μόνο από τις προθέσεις, θα σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Για πρώτη φορά φέτος στην Κέρκυρα βγαίνει, ξέρετε σίγουρα, ότι βγαίνει ένα στάδιο επικινδυνότητας. 1, 2, 3, 4, 5. Από την ημέρα που άρχισε, δηλαδή 1996 πήραμε τη δασοπυρότητα εμείς, από το 1996 δεν είχε εκεί ποτέ, μα ποτέ, γενικός συναγερμός στάδιο 5. Για πρώτη φορά λοιπόν βγήκε φέτος. Την ημέρα λοιπόν που είχαμε στάδιο 5, είχαμε 5 πυρκαγιές, οι οποίες μπορούσαν να ξεφύγουν και να εκδηλωθούν με πολύ σαρωτικό τρόπο, όπως το 2000. Η πιο επικίνδυνη πυρκαγιά ήταν η πυρκαγιά του Χλωμού, η οποία δόθηκε από το πυροφυλάκιο που επαντρώσατε εσείς. Και γι' αυτό θα χειροκροτήσω εγώ. Το λέω συγκινημένα γιατί πραγματικά, επειδή γνωρίζω πάρα πολύ καλά τι σημαίνει αυτή η πυρκαγιά, ήταν σε πολύ δύσβατο σημείο, σε ανάγκη και σε σημείο που δεν υπήρχε προσβασιμότητα. Εάν τυχόν καθυστερούσαμε 5 λεπτά, θα υπήρξαν ανεξέλεκτες καταστάσεις. Σε αυτή τη φωτιά. Το πιο ωραίο πράγμα είναι να τελειώνει μια σεζόν και να βλέπεις χαμογελαστά πρόσωπα. Και ξέρετε γιατί? Γιατί όλα αυτά μπορεί να υπάρχουν και ξέρετε, μπορεί να υπάρχουν και ίντρικες μέσα, μπορεί να υπάρχουν και διαφωνίες, μπορεί να υπάρχουν διάφορα πράγματα. Αλλά όταν κάνεις όμως τον ισολογισμό και βλέπεις ότι πήγες πολύ καλά, ότι βλέπεις ότι για παράδειγμα είχαμε φέτος 120 φωτιές και 300 στρέμματα, η επιτυχία ήταν όχι ελληνική, πανευρωπαϊκή. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Γιατί λέω δεν σημαίνει τίποτα? Γιατί θα υπάρχουν και καλές χρονιές, θα υπάρχουν και κακές χρονιές. Μπορεί για παράδειγμα να έχουμε μία πυρκαγιά η οποία να έχει τέτοιες συνθήκες που δεν μπορεί να τις σβήσουν κανείς μηχανισμός στον κόσμο, όχι στην Ελλάδα, στον κόσμο. Αυτό που θα ήθελα εγώ από εσάς είναι να συνεχίσετε αυτή την απλή προσπάθεια. Όσο πιο απλό είναι κάτι, τόσο δύσκολο είναι, αλλά τόσο θετικά αποτελέσματα έχει. Θα ήθελα, με το καλό, με τη νέα σεζόν, θα βρεθούμε ξανά, θα κάνουμε εκπαιδεύσεις περισσότερες, θα είμαστε πιο πελατημένοι, ενώ θα έχουμε και κάποια άλλα εξαρτήματα που χρειάζονται. Αυτό που θέλω να πω, γιατί μιλάω κι εγώ, όπως είπε και ο κύριος συνάδελφος εδώ, με πάρα πολλούς συναδέλφους σε όλη την Ελλάδα, είναι μια πρωτοβουλία η οποία δεν είναι συνήθις. Γιατί μπορεί να υπάρχουν πυροβιστικά κλιμάκια και αλλού, σε άλλα σημεία. Αλλά λείπει, ξέρετε, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ο αυθορμητισμός. Βρεθήκαμε, κουβεντιάσαμε μια φορά και είπαμε ναι, θα το κάνουμε. Και το κάναμε. Μπράβο σας. Ευχαριστώ πολύ.
καλέσουμε λοιπόν τον κύριο Βίνο Γεώργιο. Ο κύριος Σουέρεφ Βικέντιος είναι ο κύριος που διαβάσαμε το μήνυμα στην αρχή, ο οποίος λείπει στη Μαδρίτη, θα του το παραδώσουμε κάποια άλλη στιγμή. Τον κύριο Ρώση Κωνσταντίνο. Θα θέλαμε να καλέσουμε από το Σώμα Ελληνικού Οδηγισμού, από το παράρτημα Ευρωπούλων, τον αντιπρόσωπό τους, να έρθει να παραλάβει. Παρακαλώ. Και για να μην σας ξαναφέρνω πάλι, σας δίνω και τον προσωπικό σας, την κυρία Σουρβίνου Όλγα. Τον κύριο Κοσμά Σπυρίδωνα. Τον κύριο Αναλίτη Πέτρο. Την κυρία Μεσκαρτζάντε Γιασμίν. Την κυρία Φωτογούρη Πέλη. Θα το πάρετε εσείς. Ναι, είναι στην χοροδία. Πολύ χοροδία πάντως μαζί μας. Ναι, έτσι. Την κυρία Κοσκινά Άννα, η οποία με έχει ενημερώσει, θα το δώσουμε εμείς γιατί είναι σε μια άλλη υποχρέωση. Επίσης ο κύριος Σιμπλάς Κωνσταντίνος είναι στην ίδια υποχρέωση, οπότε θα τους το δώσουμε εμείς. Τον κύριο Κιανούρα Αντώνη. Στα κανάλια δώσω το παιδικό θα κάνει. Την κυρία Καλίνικου Χριστίνα. Τον κύριο Σουριανό Κωνσταντίνο. Δεν έχει έρθει, θα το δώσουμε εμείς. Τον κύριο Γκουρτσιλίδη Μιχάλη. Το παραλαμβάνεις εσύ. Ωραία, θα το δώσετε εσείς. Τον κύριο Μακρύ Σάβα. Καταρχήν να δώσω συγχαρητήρια στην Ανδριάννα Ανόψον όλο, γιατί είναι η ψυχή της ομάδας. Εγώ αυτό που έκανα ήταν ελάχιστο, αλλά διαπίστωσα από εδώ ότι το ελάχιστο έχει πολύ μεγάλη απόσταση από το τίποτα. Και την κυρία Μικαέλα Αναλίτη, η οποία λείπει, θα το παραλάβει όμως ο παπάς της για να της το δώσει. Γυμνασίου. Ναι. Είναι μαζί με τον Γιώργο. Είναι οι πιο μικροί μας θελοντές. Θέλουν και ειδική πράγμα. Να πάρει τελετή. Ναι, όντως. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να σας δώσουμε και ένα αναμνηστικό από εμάς. Είναι μια πυρογραφία, δημιουργία της ζωγράφου και μέλους μας Όλγας Σταύρου. Ομολογώ ότι αυτό το περίμενα. Ευχαριστώ και εγώ από καρδιάς. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι πάνω απ' όλα μετράει αυτό που έχουμε στην ψυχή μας. Και αυτό που έχουμε στην ψυχή μας είναι ένα πράγμα. Αγαπάμε την Κέρκυρα. Όλοι μας. Εγώ Κερκυραίος είμαι και εσείς. Αγαπάμε αυτό το τόπο. Ας κάνουμε κάτι αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό το σημείο, αν δεν έχετε αντίρρηση, θα ήθελα να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, να περάσουμε να πιούμε ένα καφέ, ένα χυμό, κάτι και να επιστρέψουμε, να ξεκινήσουμε να κάνουμε μία ανοιχτή συζήτηση για όποιον θέλει να μιλήσει, για να μπορέσουμε λιγάκι να καταγράψουμε, να κάνουμε μία πρώτη μάλλον καταγραφή για τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της δράσης, γιατί μπορούμε να κάνουμε για να την οργανώσουμε καλύτερα για την επόμενη χρονιά. Ένα 10 λεπτό διάλειμμα, νομίζω ότι όλοι το χρειαζόμαστε. Ευχαριστώ. Της σημερινής εκδήλωσης αναφερθήκαμε στην
στην ομάδα στην Κερκυραίων Πρωτοβουλία. Επίσης αναφερθήκαμε στη δράση «Κόψτε το δρόμο στη φωτιά». Εξηγήσαμε ακριβώς πώς έγινε η δράση, πώς πραγματοποιήθηκε για τους εθελοντές. Μίλησαν ο κύριος Μικάλεφ και ο κύριος Κολοβός από την πυροσβεστική υπηρεσία και επίσης βραβεύτηκαν οι εθελοντές για τη συμμετοχή τους. Πριν ξεκινήσουμε να μπούμε στο δεύτερο κομμάτι της σημερινής εκδήλωσης, η οποία θα είναι μια ανοιχτή συζήτηση με όλους μας με προτάσεις, ιδέες, απόψεις για την καλύτερη οργάνωσή της για την επόμενη χρονιά. Θα ήθελα να καλωσορίσω τον κύριο Σπυρίδωνα Ρίγκα, αντιδήμαρχο, ελάτε αν θέλετε κυριολικά, αντιδήμαρχο της Κέρκυρας. Θέλω καταρχήν θα είμαι σύντομος, γιατί έχει μεγάλη ουσία η συζήτηση που κάνετε και θα πω δύο λόγια γι' αυτό. Θέλω να σας μεταφέρω τις ευχαριστίες του Δημάρχου και της Δημοτικής Αρχής όλης για τη συμπαράσταση στο έργο της προστασίας του περιβάλλοντος, γιατί αυτό είναι το βασικό της μέρας μας. Έχουμε χάσει όλα τα άλλα, τουλάχιστον να διατηρήσουμε το περιβάλλον. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Περισσότερους από εσάς έχω συναντηθεί στα μέτωπα της πυρκαγιάς, επειδή είμαι και αρμόδιος αντιδήμαρχος στο Πράσινο και εμείς σαν Δήμος, και θέλω να ευχαριστήσω από εδώ και την πολιτική προστασία. Δεν ξέρω αν είναι κανένας από την πολιτική προστασία εδώ. Πολύ στενοχωρούμε που δεν είναι. Γιατί θα έπρεπε, πάντα είχαμε καλή συνεργασία, η πολιτική προστασία και οι εθελοντές. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι ο Δήμος από την αρχή, δεν ξέρω ορισμένοι από εσάς, παρίσταται σε πολλές συγκεντρώσεις και επαφές που είχαμε πριν από την πυρκαγιά, διότι ο Δήμος δείχνει μεγάλη βαρύτητα σε αυτό. Προετοιμαστήκαμε, θεωρώ, αρκετά καλά φέτος. Όχι ότι δεν είχαμε πυρκαγιές, είχαμε πολλές πυρκαγιές, αλλά το ευτύχημα ήταν και στη δική σας βοήθεια τα προλάβαμε όλα στην αρχή. Αν θυμάστε καλά, τη μέρα που είχαμε ακραία καιρικά φαινόμενα, που είχαμε και σύσκεψη στο Δημαρχείο γι' αυτό, εμφανιστήκανε 9 φωτίες, αν θυμάμαι, ή 10. 7 νομίζω. Ναι, τέλος πάντων. Καμία από αυτές δεν μπόρεσε να κάνει κακό, γιατί άμεσα ειδοποιηθήκαν και από εσάς, αλλά και από άλλους, η πυροσβεστική υπηρεσία και η πολιτική προστασία του Δήμου, η οποία είναι αρκετά μεγάλη, έχει 28 οχήματα και βοηθάει πολύ σε αυτό. Τέλος πάντων, εκείνο που τελειώνοντας, για να μην σας καθυστερώ άλλο, θέλω να ξέρετε ότι ο Δήμος θα είναι πάντα κοντά σας σε ό,τι μπορεί να κάνει, γιατί ξέρετε ότι οι εποχές είναι δύσκολες και οικονομικά. Εμείς θα στηρίζουμε. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε λοιπόν στα ουσιώδη της δράσης, για να το οργανώσουμε λιγάκι τώρα, να δούμε πώς μπορούμε να το οργανώσουμε για την επόμενη χρονιά. Τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της δράσης. Τα πλεονεκτήματα πιστεύω δεν αξίζει δεν θα πρέπει να αφιερώσουμε χρόνο να τα αναφέρουμε, γιατί είναι σε όλους μας γνωστά, είναι προφανή. Είναι η άμεση ενημέρωση της πυροσβεστικής υπηρεσίας και έτσι είναι η γρηγορότερη και αποτελεσματικότερη κατάσβεση με όλες αυτές τις θετικές συνέπειες που μπορεί να έχει. Τα έχουν αναφέρει και οι αξιωματικοί από την πυροσβεστική υπηρεσία στο προηγούμενο κομμάτι της εκδήλωσης, οπότε νομίζω ότι αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Ας μείνουμε λοιπόν στα μειονεκτήματα, γιατί αυτά είναι αυτά που θέλουμε να διορθώσουμε, αυτά είναι αυτά που μας δυσκόλεψαν φέτος και αυτά θέλουμε να δώσουμε λύσεις για την επόμενη χρονιά. Έχει γίνει μια μικρή καταγραφή από εμάς, όπως επίσης και κάποιες προτάσεις. Θα σας τα διαβάσω και από εκεί και πέρα θα ήθελα οποιοσδήποτε να πάρει το λόγο, είτε να έρθει εδώ είτε από τη θέση του, γιατί κάποιοι μπορεί να αισθάνεστε λίγο περίεργα να έρθετε εδώ να μιλήσετε, το καταλαβαίνω. Ο καθένας μπορεί να μιλήσει λοιπόν ελεύθερα και να πει την άποψή του, τι πρόβλημα αντιμετώπισε, τι πιστεύει ότι πρέπει να αλλάξει, για να βάλουμε μια σειρά για την επόμενη χρονιά. Τα μειονεκτήματα λοιπόν, τα κυριότερα που έχουμε βρει, έχουν αναφερθεί από τους εθελοντές σε εμάς και τα έχουμε καταγράψει, και το πιο σημαντικό είναι τα ανεπαρκή πυροφυλάκια. Τα πυροφυλάκια λοιπόν δεν ήταν πυροφυλάκια με την έννοια όπως τα έπρεπε. Ήταν απλά κάποιες περιοχές που οι εθελοντές έκαναν βάρδιες. Δεν υπήρχε κάποιος στεγασμένος χώρος, δεν υπήρχαν τουαλέτες, που είναι πολύ βασικό. Στα περισσότερα, κυρίως στο Πέλεκα και στο παρατηρητήριο του Πέλεκα και στο παρατηρητήριο του Τρουμπέτα,
Ο ήλιος, οι εθελοντές που κάνανε βάρδια εκεί είχαν πολύ μεγάλο θέμα με τον ήλιο, δεν υπήρχε σκίαση. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, αυτά πρέπει λίγο να δούμε πώς θα μπορέσουμε να τα αντιμετωπίσουμε για του χρόνου. Γιατί το να κάθεσαι 4 ώρες κάτω από δυνατό ήλιο ή δυνατό αέρα, γιατί σε τέτοιες συνθήκες κάναμε περισσότερες βάρδιες, δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο για τον εθελοντή. Οπότε, στα ανεπαρκή πυροφυλάκια λοιπόν, θα ήθελα να μου πείτε αργότερα και να καταγράψω τι άλλο βλέπετε εσείς. Ένα άλλο μειονέκτημα ήταν ελλειπής εξοπλισμός. Δεν είχαμε όλοι οι εθελοντές, δανείζαμε ο ένας στον άλλον τα κιάλια, δεν είχαμε πυξίδες, δεν είχαμε πάρα πολλά πράγματα που θα χρειαστούν. Αυτά και εσείς μπορείτε να μας τα πείτε, αλλά θα μας πούν και οι αξιωματικοί της πυροσβεστικής υπηρεσίας που γνωρίζουν πολύ καλύτερα από εμάς τι ακριβώς χρειάζεται για μια παρατήρηση, εθελοντική παρατήρηση. Ένας πολύ σημαντικός παράγοντας ήταν η μη γνώση της περιοχής επιτήρησης, και το οποίο, παιδιά, είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί ωραία βλέπουμε την πυρκαγιά, αν δώσουμε, και ομολογώ ότι εγώ έκανα το πρώτο λάθος, την πρώτη μου παρατήρηση, αν δώσουμε λάθος περιοχή, αν δώσουμε ότι η φωτιά βρίσκεται σε λάθος σημείο, θα χαθεί πολύτιμος χρόνος από την πυροσβεστική υπηρεσία, θα τη στείλουμε σε λάθος σημείο, και αυτό είναι το τελευταίο πράγμα που πραγματικά θέλουμε. Εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε και όχι να δυσκολέψουμε το έργο των πυροσβεστών. Οπότε, έχουμε βρει και γι' αυτό κάποιες λύσεις και πολύ θα θέλαμε να ακούσουμε και τις δικές σας προτάσεις. Και επίσης, ένας σημαντικός παράγοντας ήταν η έλλειψη εθελοντών. Ο αρχικός μας στόχος, όπως σας είπα, ήταν 30 εθελοντές που πήραν μέρος και κάποιες βάρδιες έπρεπε να επαναλαμβάνονται από τους ίδιους τους εθελοντές. Αυτό είναι λιγάκι ιδιαίτερα κουραστικό, αν κρίνουμε ότι σε κάποιες περιπτώσεις και η απόσταση είναι μεγάλη. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος. Το καλοκαίρι περισσότεροι δουλεύουν, εργάζονται. Δεν υπάρχει χρόνος για να κάνει κάποιος επαναλαμβανόμενες βάρδιες. Οπότε, εάν μπορούσαμε να βρούμε περισσότερους εθελοντές, θα ήταν πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ πιο προσιτό στους εθελοντές να γίνεται μία βάρδια το μήνα με τον κάθε εθελοντή. Είναι κάτι το οποίο είναι πολύ εύκολο να γίνει. Όταν όμως ο ίδιος εθελοντής καλείται να κάνει 3, 4 και 5 βάρδιες μέσα σε ένα μήνα, ίσως και παραπάνω σε κάποιες περιπτώσεις, όπως γινόταν στο παρατηρητήριο του Χλωμού, και μπράβο σας, πραγματικά, τότε καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι λίγο κουραστικό. Οπότε, θα θέλαμε και εδώ και τη δική σας βοήθεια, να μιλήσετε σε φίλους, γνωστούς, να το διαδώσουμε. Δεν είναι απαραίτητο να δώσουμε εμείς συγκεκριμένες βάρδιες, είναι όποτε μπορεί ο κάθε ένας. Απλά θα είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει σε καθημερινή βάση, ίσως με κάποιες ελάχιστες εξαιρέσεις, να υπάρχει τουλάχιστον κάποιο άτομο στα πυροφυλάκια. Οι προτάσεις λοιπόν που έχουμε συλλέξει εμείς για να προτείνουμε είναι ότι θα πρέπει να γίνει μια καμπάνια για περισσότερους εθελοντές και επίτευξης με αυτό που σας είπα, λιγότερες βάρδιες για τους εθελοντές. Μια βάρδια λοιπόν ο εθελοντής το κάθε μήνα. Δεύτερον, να υπάρχει σωστή και έγκαιρη εκπαίδευση των εθελοντών από τους αξιωματικούς της πυροσβεστικής υπηρεσίας για την καλύτερη δυνατή αποδοτικότητα των πληροφοριών που μεταβιβάζουν στην πυροσβεστική υπηρεσία. Τρίτον, βελτίωση των πυροφυλακίων για την πιο εύκολη χρήση τους από τους εθελοντές. Τέταρτον, εξέβρεση του κατάλληλου εξοπλισμού και άλλα πυξίδες, χάρτες, φωτογραφίες απεικόνησης της περιοχής παρατήρησης και ό,τι άλλο χρειαστεί. Και πέμπτον, αρχείο καταγραφής δεδομένων στο κάθε πυροφυλάκιο, παρατηρήσεων, διευκρινήσεων ύποπτων οχημάτων ή ατόμων, με σκοπό τη μετέπειτα αξιολόγησή τους από τους αξιωματικούς της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Εγώ δεν θα σας κουράσω άλλο, αυτά είχα να πω. Θα ήθελα να ακούσω πρώτα την άποψη από τους αξιωματικούς για το τι θα έπρεπε να καταγράψουμε και το τι θα έπρεπε να προσέξουμε για την επόμενη χρονιά. Και βεβαίως όποιος άλλος έχει να κάνει κάποια παρατήρηση ή να πει κάτι, θα τα σημειώσουμε όλα κάτω για να αξιοποιηθούν αυτά αργότερα. Θέλετε να έρθετε? Κυρία, συγγνώμη, να σας πω κάτι. Ο κύριος Μηχανιάς με ειδοποίησε. Δεν δείχνει ακόμα, διότι έπεσε ένα δέντρο εδώ στο τένις και είναι εκεί. Μόλις το μπερδέψουμε θα έρθει. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι και η πολιτική προστασία. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Να η απορία σας, γιατί δεν είχε έρθει κάποιος στην πολιτική προστασία. Όπως σας είπα και πριν, αυτό που χρειαζόμαστε από εδώ και πέρα είναι το πώς θα είμαστε λίγο πιο οργανωμένοι. Το πιο σημαντικό πράγμα από όλα είναι να κάνουμε τη ζωή μας εύκολη, δηλαδή απλή. Να μην κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, να μην φορτώσουμε τον πυροφύλακα με πάρα πολλά θέματα. Θα πρέπει όμως ο πυροφύλακας από το σημείο που είναι
γιατί μιλάμε για πυροφυλάκιο και μόνο καταρχήν, να ξέρει να δίνει τη σωστή πληροφορία στο κέντρο. Άρα λοιπόν αυτός ο άνθρωπος θα χρειαστεί κάποια εργαλεία. Όπως για παράδειγμα ένας χάρτης της περιοχής που θα είναι συγκεκριμένο για αυτό το πυροφυλάκιο. Το πυροφυλάκιο του Χλωμού, το πυροφυλάκιο του Πέλεκα. Προσπαθούμε πάντα, αυτό είχα πει και στην κυρία Σταύρου, προσπαθούμε πάντα να έχουμε άτομα της περιοχής, γιατί τα άτομα της περιοχής γνωρίζουν πέρα από τους δρόμους, γνωρίζουν και τοπονύμια. Τα τοπονύμια δεν είναι δυνατόν να τα ξέρω εγώ, για παράδειγμα. Όσο και να προσπαθήσω να τα μάθω, δεν υπάρχει περίπτωση να τα μάθω. Υπάρχουν τοπονύμια τα οποία είναι άγνωστα ακόμα και στους ίδιους χωριανούς, από μια γειτονιά σε μια άλλη δεν τα ξέρουν. Καθόλου. Άρα λοιπόν αυτό που χρειαζόμαστε είναι να βρούμε στα πυροφυλάκια που θα αποφασίσουμε να επανδρώσουμε να είναι άτομα της περιοχής που γνωρίζουν πάρα πολύ καλά το μέρος. Το δεύτερο που θα χρειαστούμε επίσης είναι ένα χάρτης ο οποίος θα φτιάξουμε εμείς, θα το δώσουμε εμείς και τους χάρτες και θα πούμε πώς διαβάζεται αυτός ο χάρτης. Με πάρα πολύ απλά πράγματα. Να σημειώσουμε κάποια χωριά που θα είναι κοντά, να σημειώσουμε κάποια σημεία ενδιαφέροντος, στα οποία θα πει, για παράδειγμα, ο πυροφύλακας σε αυτό το σημείο θα πρέπει να πάει από εκείνο το μέρος, να έχουμε κιάλια και οπωσδήποτε άδεια. Δεν μπορείς να πας και να είσαι με παντόφλες. Θα σου πω κάτι απλό. Ένα φίτι να πέρασε. Αλήθεια το λέω, είναι πολύ εύκολο. Δεν θα μπορείς να αντιμετωπίσεις το θέμα. Άρα λοιπόν χρειάζεται η σκίαση που είπε και η κυρία Σταύρου, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά τα πράγματα θα βάλουμε σε μια σειρά. Θα δούμε ακριβώς τι χρειαζόμαστε. Και θα πούμε από του χρόνου ότι θα επανδρώσουμε αυτά τα πυροφυλάκια με αυτόν τον συγκεκριμένο τρόπο. Εκτιμώ ότι από τη στιγμή που υπάρχει μια σοβαρή προσπάθεια, έχουμε δείξει έργο. Έχετε δείξει έργο. Έχετε δείξει έργο. Και ο Δήμος, θα είναι δίπλα μας φαντάζομαι, και άλλοι φορείς, οι οποίοι θα μπορούν να συνδράμουν σε αυτό που λέμε, που συζητάμε αυτή τη στιγμή. Το πιο σημαντικό κομμάτι όμως από όλα, ξέρετε ποιο είναι, πέρα από αυτό που λέω τώρα εγώ, με τις στολές, με τις σκίες, με τα άρβιλα κτλ. Είναι το πώς θα βρούμε εθελοντές. Όλο το μυστικό είναι. Γιατί όσο περισσότεροι είμαστε, τόσο λιγότερο κόπο θα έχουμε. Αν υπολογίσουμε ότι από αρχές, από 20 Ιουνίου μέχρι 20 Σεπτεμβρίου, δηλαδή περίπου γύρω στους 3 μήνες, οι 2 μήνες από αυτούς θα είναι με υψηλό δίκτυο επικίνδυνοτητας, θα πρέπει σε 60 ημέρες να τις επανδρώσουμε με 120 τουλάχιστον άτομα που θα συνδράμουν. Για να μην, δεν μπορεί, το καταλαβαίνω. Η δουλειά μου είναι να είμαι πυροσβέστης. Αλλά η δική σας δουλειά δεν είναι να είσαστε πυροσβέστες. Έχετε κάποιες άλλες υποχρεώσεις. Και ιδιαίτερα το καλοκαίρι, όπου είναι και η σεζόν είναι για μας πηγή πλούτου στην Κέρκυρα. Δεν δουλεύουν το χειμώνα, το καλοκαίρι δουλεύουν περισσότερο. Άρα λοιπόν το μυστικό είναι να βρούμε μεγάλο αριθμό εθελοντών για να πούμε, θα πρέπει να ξέρουν 2 πράγματα. Πρώτον, ότι δεν θα είναι πολύπλοκο αυτό που θα κάνω, θα είναι πάρα πολύ απλό, όπως το λέμε τώρα. Και δεύτερον, ο χρόνος. Ο χρόνος για όλους μας είναι λίγος. Πάντα είναι λίγος ο χρόνος. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ξέρουμε από τις 2 η ώρα που έχουμε πει μέχρι τις 7, αυτό το διάστημα δεν θα πρέπει να επανδρώνεται από ένα άτομο, θα πρέπει να επανδρώνεται από διαφορετικές βάρδιες, θα χρειαστούμε περισσότερο κόσμο. Για να γίνει αυτό χρειαζόμαστε όχι μόνο χρειαζόμαστε, πιστεύω ότι θα πρέπει να χρησιμοποιούμε σε τοπικούς φορείς, όπως είναι η πολιτική συλλογή. Δηλαδή δεν θα πρέπει να έρθετε εσείς σε εμάς. Πρέπει να πάμε εμείς σε εσάς. Και αυτό θα πρέπει να το οργανώσουμε. Δηλαδή, έχουμε τώρα το πολιτικό σύλλογο Χλωμού. Θα έρθουμε, θα ξαναρθούμε,
θα μας πούνε και ήδη τι θα κάνουμε ακριβώς. Θα πάμε στον Πέλεκα, θα πάμε και στο Σκρυπερό που είναι πάνω από το Πέλεκα. Δηλαδή πρέπει να πλησιάσουμε τον κόσμο περισσότερο. Και αυτό είναι το μυστικό για να φέρουμε κόσμο σε αυτή τη δράση που προγράμμουμε όλοι. Η δική μου εκτίμηση είναι ότι με λίγη καλή προσπάθεια θα βρούμε τώρα. Για παράδειγμα, φέτος ενεργοποιήθηκε και ο σύλλογος, ο αγροτικός συνεταιρισμός Άνω Χωρακιάνας, ο οποίος είχε κατά το πλείστον παιδιά από 15 μέχρι 18. Έχουμε και δύο. Ναι, το ξέρω. Μαζί μας. Που με ενθουσίασε αυτό. Γιατί με ενθουσίασε? Πηγαίνα σε συγκεκριμένο πόστο και έδωσαν πληροφορίες, αναλυτικές πληροφορίες για αμάξια που περνούσαν, οι μηχανές, για πολλά πράγματα, κάνοντας παιχνίδι. Δηλαδή διάφορα πράγματα που κάνουν και αυτό μαζί. Αυτό είναι ένα κίνητρο πολύ σημαντικό για αυτή την ηλικία. Δεν θα έχουμε όμως σε πυροφυλάκια αυτά τα παιδιά. Θα πρέπει να έχουμε ενήλικες, γιατί καταλαβαίνετε και εσείς ότι είναι πιο σοβαρά πράγματα και χρειαζόμαστε άλλη αντιμετώπιση. Αυτό που θα ήθελα όμως είναι, μια και υπάρχει διάθεση από όλους μας, υπάρχει προσπάθεια που θα κάνουμε, εκτιμώ ότι θα έχει σίγουρα αποτέλεσμα. Αρκεί να ξεκινήσουμε γρήγορα. Να μην την αφήσουμε να πούμε «Α, περιμένουμε τον Μάη, περιμένουμε τον Ιούνιο, όχι». Θα ξεκινήσουμε όποτε θέλετε με τη διάθεσή σας. Εγώ θα πρότεινα να σας διακόψω. Η επόμενη συνάντηση, για να μπορέσουμε έτσι να ξεκινήσουμε κανονικά, να είναι περίπου στο Μάρτιο, ώστε να έχουμε τον χρόνο και την... Πιο νωρίς. Πιο νωρίς γιατί θα πέσει Πάσχα. Νομίζω το Φλεβάρι. Φλεβάρι. Πολύ καλύτερα. Φλεβάρι ακόμη είναι καλύτερα τότε. Οπότε μπορούμε να κανονίσουμε την επόμενη συνάντηση το Φλεβάρι, να έχουμε κάνει κάποιες εργασίες μέχρι τότε προκειμένου να βρούμε και εθελοντές περισσότερους και εξοπλισμό. Θα το προσπαθήσουμε αυτά με διάφορες δράσεις που θα κάνουμε εμείς. Και από εκεί και πέρα να μπει σιγά σιγά μια σειρά από νωρίς, έτσι ώστε 20 Ιουνίου που είπατε, ό,τι κατάλαβα η επόμενη ανεβαίνει λοιπόν κατά ένα μήνα, έτσι. Φέτος ήμασταν Ιούλιο-Αύγουστο. Τώρα είμαστε... Ορίστε. Δεν πειράζει, μια χαρά. Ναι, είναι και 20 Σεπτέμβρη, είναι 3 μήνες λοιπόν. Οπότε θα πρέπει 20 Ιουνίου να ξεκινήσουμε πανέτοιμοι με όλα όσα χρειάζονται τις βάρδιες από τους εθελοντές. Αντριάννα. Παρακαλώ. Ήθελα να μιλήσω. Καταρχήν να συγχαρώ την υπηρεσία του κυρίου και ήθελα να μας ενημερώσει τα σημεία πυρόσβεσης που θα έπρεπε να οργανωθούν στην Κέρκυρα, σε όλο το νησί. Αυτή τη στιγμή, παράδειγμα, ακούστηκαν 3 σημεία. Στο Χλωμό, στον Πέλεκα και στην Παλαιοκαστρίτσα ή στον Παντοκράτορα. Νομίζω ότι είναι και άλλα σημεία που θα πρέπει να οργανωθούν πυροφυλάκια ή όχι. Θα σας πω. Σαφώς είναι και τα σημεία, αλλά... Ακριβώς πρέπει να τα γνωρίζουμε. Εμείς σαν οργάνωση ΜΚΟ θα πρέπει να προετοιμαστούμε από τώρα, να βρούμε τους συλλόγους, τους χωριανούς ή χωριανούς, ούτως ώστε να μπορούμε να κάνουμε από τώρα προεργασία. Εμείς θα σας δώσουμε ποια σημεία θα πρέπει να αλληλοκαλύπτονται, γιατί αυτό είναι η ουσία. Αυτό όμως που πάντα μας φαίνεται αντιμετωπίσει είναι ο αριθμός των εθελοντών. Δηλαδή, άμα έχουμε 10 πυροφυλάκια και επανδρώνονται μία φορά το μήνα, δεν έχει νόημα. Ενώ άμα έχουμε λιγότερα πυροφυλάκια, θα επανδρώσουμε. Με αυτό το σκεπτικό το λέω. Παρ' όλα αυτά όμως, θα τα βάλουμε κάτω όλα. Θα πούμε αυτά θέλουμε να κάνουμε. Το θέμα είναι ότι ξεκινήσαμε νωρίς φέτος και υπάρχει χρόνος μπροστά μας, αρκεί να γνωρίζουμε τα σημεία. Σωστό. Δηλαδή, εγώ παράδειγμα σε 2-3 σημεία θα μπορώ να οργανώσω εφόσον είναι νωρίς. Γιατί άρχισαμε λίγο φέτος να γίνει αυτή η οργάνωση και αυτή η εργασία. Ήταν μια αφορμήτη και ήταν και πολύ είχε και αποτέλεσμα. Και δόξα τω Θεώ μια χαρούλα. Μια χαρούλα, δόξα τω Θεώ, ναι. Και συμμετοχή υπήρχε και κάποιες βοήθειες προσφέρθηκαν στο νησί. Και να τονίσουμε ότι αρχικά είχαμε μιλήσει για 4 πυροφυλάκια. Υπήρχε κι άλλο ένα στην Παυλιάνα, στον Άγια, το οποίο όμως δεν μπορέσαμε να βρούμε εθελοντές για το συγκεκριμένο και έτσι καλύψαμε μόνο τα 3. Σίγουρα. Έτσι. Αλλά δεν είναι όμως τα 4 τα πυροφυλάκια που θα καλύψουν το νησί. Αυτό είπα στο Γενικό Συνέδριο, να ενημερωθούμε, ούτως ώστε ο καθένας από την πλευρά του
να αρχίσει από τώρα να κάνει κάποια προεργασία. Είναι ακριβώς όπως το λέτε. Είναι ακριβώς όπως το λέτε. Εγώ πιστεύω ότι τουλάχιστον δράσεις πολιτικής προστασίας απευθύνονται πολιτικά. Κατά μένα μεγάλο μέρος στον πολίτη. Δηλαδή, για παράδειγμα, τώρα θα λάβει τα πράγματα με το όνομά του. Αυτή τη στιγμή είμαστε μια χώρα η οποία έχει το λιγότερο αριθμό ενεργών εθελοντών. Σε σχέση με Γερμανία, σε σχέση με Ιταλία, σε σχέση με Γαλλία κτλ. Υπάρχει μια, να σου πω, θα σας εξομολογηθώ και κάτι, υπάρχει από ό,τι έχω ακούσει και η διάθεση, ακόμα και από το Υπουργείο, να δημιουργήσει εθελοντικούς πυροσβεστικούς σταθμούς. Το θέμα ποιο είναι? Ότι θα βρεθούν και ο εξοπλισμός, θα βρεθεί και τα οχήματα, θα βρεθούν όλα. Αλλά αυτό που λείπει όμως είναι η ψυχή και η ψυχή είμαστε εμείς. Και από τη στιγμή που δεν υπάρχει τέτοια δυνατότητα, δεν θα γίνει ποτέ. Στο λέω, δεν θα γίνει ποτέ. Και κάτι άλλο παράλληλα. Δεν θα πρέπει να βασιστούν. Γιατί να πρωτοκάνει σε τόσα πολλά προβλήματα που ήδη υπάρχουν στο νησί. Πρέπει να πάρουμε στα χέρια μας. Ακριβώς. Μαζί σας και πιστεύω ότι θα έχουμε την βοήθειά σας. Να κάνω μια μικρή παρέμβαση. Εχθές μιλούσα με τον κύριο Άνθη Προκόπη, τον υπεύθυνο για το Ιόνιο 2 Κέρκυρας, και ο οποίος είχε επισκεφτεί τη Γερμανία, συχνά την επισκέφτεται. Στις περισσότερες πόλεις, επαρχιακές πόλεις της Γερμανίας, υπάρχουν πυροσβεστικοί σταθμοί εθελοντικοί. Είναι με οχήματα, με εργαλεία, η εκπαίδευση κανονική από το κράτος, αλλά το προσωπικό είναι όλοι τους εθελοντές. Και πραγματικά δεν το ήξερα αυτό και μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Γεια σας. Για να μην σας κουράζουμε, βασικά είμαι εδώ για να πάω να ρωτήσω, όχι να μην κάνω εγώ και δεν κάνω μονόλογο. Αν θέλετε κάτι να μου πείτε, είμαι ανοιχτός. Ναι, βεβαίως. Θα μιλήσω για κάποιο προσωπικό παράδειγμα. Ναι. Γιατί και το δρόμο είναι κάπως δύσκολο. Και ανούρασα να μην παίρνοντας τηλέφωνο για να ενημερώσω, γιατί ήταν μια φορά μέχρι να επιβεβαιώσουν τα στοιχεία μου. Αυτός δεν είναι πολύ δημοσιονομικός. Αυτό είναι, ναι. Ακούστε να πω. Θα μπορούσε η πυροσβεστική από τη στιγμή που έχει τα ονόματά μας, βλέποντας κάποιο, να το πω έτσι απλά, συνθηματικό, κωδικό. Θα απαντήσω αμέσως. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ορίστε, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Από τη στιγμή που ξέρουμε εσάς, που ξέρω, είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε άτομα που παίρνει το τηλέφωνο, και από τη στιγμή που δηλώνεται ότι απλώς όπως το λες, με ένα κωδικό επικοινωνίας, δεν θα πρέπει να πάμε στο δεύτερο, που σωστά κάνουμε και εμείς βέβαια, αλλά στη δεύτερη αναγνώριση, στο να πούμε ότι είναι διδιασταύρωση, να δούμε αν είναι το συμβάν κτλ. Ναι, σωστά το βλέπω. Αυτό που είναι θέμα που πρέπει να το συμποτιάσουμε και να πούμε και την κατάλληλη. Όσον αφορά τον εξοπλισμό, θα τον αναλύσω. Ναι, μεν η τεχνολογία έχει προχωρήσει και τα κινητά είναι και καλό, είναι και κακό. Το έχουμε δει αυτό. Το έχουμε συζητήσει ήδη με την Αντένα. Ναι, δηλαδή μια πιο άμεση και πιο γρήγορη πρόσβαση στο κέντρο της πυροσβεστικής. Με το κέντρο της πυροσβεστικής να σας δώσουμε ασχόλια. Θα λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Για να δώσουμε τη συχνότητα της πυροσβεστικής. Όχι δίνοντας τη συχνότητα, αλλά τη στιγμή που θα λειτουργεί το εθελοντικό δίκτυο αυτό το καλοκαίρι, να υπάρχει μια ξεχωριστή συχνότητα, ώστε να μην βλέπουμε και εμείς τα πόδια σας. Για ευνόητους λόγους. Αυτό μπορεί να γίνει. Ήθελα στο θέμα της πρόληψης. Έχω παρατηρήσει ότι η Κέρκυρα έχει ένα φοβερά πυκνό δίκτυο οδικό δασοπυρόσβεσης. Δηλαδή δασικοί δρόμοι. Εκατοντάδες χιλιάδες και πηγαίνουν παντού. Και πηγαίνουν, όχι παντού, πηγαίνουν στο πουθενά. Δηλαδή οδηγούν σε αγρούς, σε. Ναι, πας στο πουθενά. Δρόμοι του πουθενά. Αυτοί άνοιξαν από την ανασφάλεια κάποιων κατοίκων, υποτίθεται, για να προστατεύσουν τα κτήματά τους σε περίπτωση πυρκαγιάς. Όχι μόνο. Η πραγματικότητα βέβαια είναι μη γνωστή. Λοιπόν, γιατί αυτοί οι δρόμοι μπροστά δεν έχουν μία μπάρα, απλή μπάρα, κλειδωμένη από την πυροσβεστική, η οποία θα περιπολεί τις μπάρες και όχι το πυκνό δίκτυο. Μπροστά από το κεντρικό δρόμο που διασταυρώνεται, αν η μπάρα είναι κλειστή, δεν μπαίνει όχημα. Που σημαίνει δεν γίνεται εμπρισμός, δεν περνάει μπετονιέρα και 1002 ωφέλη. Πρώτα απ' όλα. Είναι πάνθινο, είναι απλό. Είναι μια βέργα σιδερένια και ένα λουκέτο.
Μία μικρή διακοπή, συγγνώμη. Επειδή ο κύριος Μιχαλάς, ο Αλέτος, είναι από την πολιτική προστασία του Δήμου Κέρκυρας, υπεύθυνος, και επειδή έχουν γίνει κάποια γεγονότα, αν θέλετε να απαντήσετε μετά για να μας πει δύο λόγια που θέλει ο κύριος Μιχαλάς, γιατί θα πρέπει να φύγει πάλι. Γεια σας. Είμαστε σε επιχείρηση αυτή τη στιγμή. Έχουν πέσει 2 δέντρα μπροστά από το τένις με μεγάλο κίνδυνο. Έχουν πέσει πάνω σε καλώδια και γι' αυτό δεν είμαι από την αρχή εδώ. Καταλαβαίνετε ότι η δουλειά μας δεν έχει να κάνει με ωράριο. Οποιαδήποτε ώρα συμβεί κάτι, όπως πιστεύω είπε και ο Αντιδήμαρχος, είμαστε πάντα εκεί που σημαίνει το πρόβλημα. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Διοικητά, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με προσκαλέσατε σε αυτή την εκδήλωση. Είναι πάρα πολύ σημαντική η πρωτοβουλία την οποία έχετε πάρει. Ο εθελοντισμός είναι κάτι που βοηθάει σε όλα τα επίπεδα, ιδιαίτερα στην πολιτική προστασία αλλά και την πληροφορική υπηρεσία και όλες τις υπηρεσίες, ιδιαίτερα εμάς, μας βοηθάει πάρα πολύ. Είμαστε στη διάθεσή σας για ό,τι θέλετε, για όποια πληροφορία θέλετε, για όποια βοήθεια θέλετε να προσφέρετε στον Δήμο, στον τομέα της πολιτικής προστασίας. Το γραφείο της πολιτικής προστασίας είναι στις Χουλίνες. Τα τηλέφωνα τα ξέρετε, 47-584. Εμείς είμαστε πάντα εκεί. Θέλουμε τη βοήθειά σας, χωρίς τη δική σας βοήθεια, όπως σας είπε προφανώς και ο διοικητής, ο κύριος Κολογός, δεν μπορεί να πάει μπροστά όλη αυτή η διαδικασία που γίνεται μέσα από την πυροσβεστική υπηρεσία και την πολιτική προστασία και τις άλλες εμπλεκόμενες υπηρεσίες. Πιστεύουμε ότι χωρίς τη βοήθεια των πολιτών και ιδιαίτερα των εθελοντών, οι οποίοι έχουν το μεράκι, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Φέτος είχαμε μια πολύ καλή συμμετοχή των εθελοντών, όπως και πέρσι και την προηγούμενη χρονιά. Έχουμε οργανώσει κάπως το δίκτυο και διοικητά, πιστεύω, σε ένα καλό επίπεδο στην Κέρκυρα. Έχουμε εθελοντικές οργανώσεις οι οποίες είναι τιμοπόλεμες, αλλά οι πολίτες, οι εθελοντές πολίτες είναι αυτοί που δίνουν πολύ σημαντικές πληροφορίες και επιτελούν πάρα πολύ σημαντικό έργο. Εγώ σας ευχαριστήσω, συγγνώμη για την καθυστέρηση. Θα φύγω όμως, δεν μπορώ να αφήσω την επιχείρηση έτσι. Θα πρέπει να αποκαταστήσουμε το ζήτημα που υπάρχει εκεί πέρα. Είμαστε μαζί, επιχειρούμε μαζί με την πυροσβεστική υπηρεσία όπως πάντα, την αστυνομία και δυνάμεις του Δήμου. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, σαν το που είπες, υπάρχει ένα άρθρο στο Σύνταγμα που λέει, το άρθρο του Σύνταγμα, λέει ότι επιτρέπεται, που απαγορεύεται να μην, μην κατθέσει. Η δασική υπηρεσία επιλαμβάνει στις αστικές εκτάσεις. Τα δάση στην Κέρκυρα είναι 3, φυσικά δεν είναι πάρα πολύ μικρή έκταση. Όλες οι άλλες χρήσεις είναι ιδιωτικές ή αγροτικές. Δεν μπορείς να κλείσεις κανένα δρόμο από τη στιγμή που αυτός ο δρόμος είναι ιδιωτικός ή κοινοτικός. Δεν κλείνεται ο δρόμος. Κλείνεται σε πάρα πολύ λίγες περιπτώσεις μόνο σε εθνικούς δρυμούς. Αν παρατηρείς κάποια φορά λένε ότι κλείνονται στην Πάνηθα ή κλείνουν σε κάποιες περιοχές οι οποίες είναι ιδιαίτερο φυσικού κάλου κτλ. Υπάρχει πρόληψη γι' αυτό και σε αυτό γίνεται για συγκεκριμένες ώρες. Είναι από τάδε ώρα μέχρι τάδε ώρα. Στον Άι Μαθαία, για παράδειγμα, που είναι δάσος, χαρακτηρισμένο δάσος, υπάρχει μπάρα. Υπάρχει μπάρα η οποία κλείνει κιόλας. Και με εντολή του Δημάρχου. Και με τις άδειες της δασικής υπηρεσίας. Εμπλέκεται βασικά η δασική υπηρεσία και όχι περιοριστική. Από εκεί και πέρα τώρα, να κλείσεις δρόμους, οι οποίοι δρόμοι δεν εμπίπτουν σε αυτές τις διατάξεις, δεν είναι εύκολο. Γιατί πάνω απαγορεύεται αυτή την κλείσει. Απαγορεύεται. Εκείνο που θα πω είναι το εξής. Εάν τυχόν θέλουμε να προστατεύσουμε πραγματικά και να υιοθετήσουμε μία περιοχή για να πούμε ότι την ελέγχουμε, παρόλο που ο Δήμος είχε κλείσει την μπάρα του Άι Μαθιά, το 2011 με τις φωτιές, τις πολλές, τις 30 πυρκαγιές σε 3 ώρες, μπήκανε σε ολόκληρα τη Σκαία γιατί ήμουν εκεί παρόν. 3 φωτιές στο χλωμό, 4 στο Αλεπροκάρι
Και 3 το κλασούδι. Το κλασούδι είναι ακριβώς στους πρόποδες του Αγίου Μαθαίου από την πίσω πλευρά όμως. Δηλαδή, να σου πω πόσο δύσκολο πραγματικά είναι να κλειδώσεις μια περιοχή. Μπορεί να κλειδώσεις μια περιοχή όπως κλείδωσες πάνω στην ματιά, να μην είναι φαίνοντα πάνω, και ο εντεστής πήγε από την κάτω πλευρά για να κάψει το βουνό ακόμα σε ακόμα χειρότερη κατάσταση. Γιατί να ξέρετε πάνω ότι η φωτιά που έρχεται από τα ανάντι, δηλαδή από την ανηφόρα, είναι πολύ πιο δύσκολη από τη φωτιά που είναι στην κορυφή. Στην κορυφή την πιάνεις, κάτω δεν την πιάνεις. Το πώς προλάβαμε εμείς είναι και τύχη έπαιξε ρόλο και ικανότητα και η συνδρομή του διδακτορικού εκεί πέρα το έγιναν αυτές. Γιατί για αυτό που λες είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο. Δεν το βλέπουν να γίνει εύκολα. Και δεν πρέπει να γίνει εύκολα γιατί συμμετέχουν και άλλες υπηρεσίες χώρες μέσα και είναι πράγμα που το είχα προτείνει κάποια φορά και δεν έγινε ποτέ. Γιατί το ξέρω εγώ το συλλογικό. Αυτό που κάνει εντύπωση γιατί ορισμένοι δρόμοι ανοίγουν ως δρόμοι πυρασφάλειας αποκλειστικά, όχι ως κοινοτικοί ούτε ως... Δεν υπάρχει δρόμο πυρασφάλειας. Ανοίγουν αγροτικοί δρόμοι. Ο μόνος δρόμος που ανοίγει για δρόμο πυρασφάλειας. Χαρακτηρισμένος αγροτικός για λόγους πυρασφάλειας δηλαδή. Χαρακτηρισμένος αγροτικός είναι πάντως. Συνήθως λέει χαρακτηρισμένος αγροτικός. Αγροτικός όπως το είναι. Οπότε δεν έχει. Κάποιος άλλος θέλει να κάνει κάποια ερώτηση, κάποια υπόδειξη? Ήθελα να ρωτήσω για αυτούς τους χάρτες. Είναι κανονικοί χάρτες ή είναι φωτογραφικοί χάρτες? Μπορώ το ερώτημα. Υπάρχουν και κανονικοί χάρτες με κλίμακα, κανονικά. Υπάρχουν και φωτογραφικοί χάρτες. Εμείς θα πούμε τι μας βολεύει. Και εμείς θα αποφασίσουμε. Δεν αποφασίζω τώρα εγώ. Θα το συζητήσω μαζί σας, θα το δείτε εσείς και θα μου πείτε αυτό μας βολεύει. Δηλαδή θα είναι ποιο είναι πιο εύκολο για εσάς. Φωτογραφικός. Αυτό λέω, είναι φάει, Δεν έχω πάει το νομίζω ότι ένας χάρτης ο οποίος φωτογραφικός, ο οποίος απεικονίζει αυτό που βλέπεις. Αυτό που βλέπεις, μπράβο. Έτσι με σημεία. Σωστό. Με σημεία ενδιαφέροντα. Είναι ήδη καταγεγραμμένο αυτό στα αυτά που πρέπει να γίνουν. Ναι. Θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρχει αυτό. Σταθερός προσανατολισμένος. Σταθερός, ναι. Να ξέρεις ότι βλέπεις αυτό που βλέπεις μπροστά σου, το έχεις ακριβώς εδώ. Οπότε έτσι είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις λάθος. Θεωρούμε ότι είναι πολύ δύσκολο. Αλλά και πάλι αυτό θα συζητηθεί. Για τον περισσότερο κόσμο πιστεύω. Γιατί όταν έχεις το χέρι στο χάρτη δεν μπορεί να το προσανατολίσει και να αντιληφθεί, ας πούμε. Κάποιοι μπορούν, κάποιοι είναι πιο δύσκολα. Είναι ανάλογα και το άτομο. Περνώντας και γυρνώντας όλη την Κερκυρά, υπάρχουν πυροσβεστικοί κουρνοί, όχι με την έννοια που συνεξέλνουν στην πόλη, σωλήνες οι οποίοι έχουν κατροφήσει για το οποίο μπορείτε να πάρετε νερό. Αυτά είναι, πιστεύω, για την μυστική χρήση των ανεφοδιασμού της πυροσβεστικής και των οχημάτων της πολιτιστικής προστασίας. Μόνο γι' αυτό. Επειδή έχω τύχει να δω να γεμίζουν βαρέλια για να πηγαίνουν να ποτίσουν χωράφια. Ή να πλένουν τα αυτοκίνητά τους. Δεν υπάρχει κάποιος τρόπος ώστε να κλειδωθούν αυτά τα πράγματα και να έχουν αποκλειστική χρήση. Θα σας πω. Επειδή για αυτό το συγκεκριμένο θέμα